Θα περάσει η κατάσταση και ο καθένας μπορεί να υπογράφει, θα γράφει το όνομά του και θα υπογράφει. Ψήφισμα Τρίτου Πανελλήνιου Επιστημονικού Συνεδρίου Μελισσοκομείας για τη μεταλλευτική δραστηριότητα στη Χαλκιδική. Εμείς οι Έλληνες μελισσοκόμοι που ασχολούμαστε ερασιτεχνικά και επαγγελματικά με τη μελισσοκομεία, ενημερωθήκαμε στα πλαίσια του Πανελλήνιου Επιστημονικού Συνεδρίου Μελισσοκομείας για τη μεταλλευτική δραστηριότητα στη Χαλκιδική και πρώτον, εκφράζουμε την ανησυχία μας για τις επιπτώσεις της δραστηριότητας αυτής στην υγεία των κατοίκων, το περιβάλλον και τον πρωτογενή τομέα. Ιδιαίτερα ανησυχούμε για τις καταστροφικές επιπτώσεις της μέλισσας και στα προϊόντα του. Η απώλεια της δραστηριότητας των μελισσών συνεπάγεται και τη διακοπή της σημαντικότερης προσφοράς τους, που είναι η επικονίαση των αυτιστιών και καλλιεργούμενων φυτών και της γενικότερης προσφοράς του στο οικοσύστημα. Δεύτερον, συμπαραστεκόμαστε στους κατοίκους της Χαλκιδικής που αγωνίζονται για τη ζωή, τον τόπο, το περιβάλλον και το μέλλον των παιδιών τους. Απαιτούμε την άμεση διακοπή της καταστροφικής αυτής δραστηριότητας στη Χαλκιδική και στο μέτρο του δυνατού αποκατάσταση του φυσικού περιβάλλοντος. Αυτό είναι το ψήφισμα. Να προσθέσω κάτι. Σε κάθε σελίδα που κυκλοφορήσει σοβαρά προβλήματα με τα συγκεκριμένα. Οι οξύτες της Νέας Ελλάδος δημιουργούν σοβαρά προβλήματα. Θα πρέπει να αναφέρθηκε και στην αρμονία ο συνάδελφος. Δεν θέλουμε να υποβαθμίσουμε το συγκεκριμένο, αλλά θα πρέπει να δοθεί μια έμφαση διαφορετική στο συγκεκριμένο, δηλαδή να δοθεί οι παρεμβάσεις οι οποίες γίνονται με αυτόν τον τρόπο, σημειώνουν γενικά τη μελισσοκομεία οπουδήποτε και αν γίνονται με τον τρόπο που γίνονται. Κύριε Θεοχάρη, αυτό το συγκεκριμένο ψήφισμα είναι για τα μεταλλεία της Χαλκιδικής και για τους κατοίκους. Δεν είναι μόνο για τη μελισσοκομεία. Αυτό που αναφέρεται... Δεν διαφωνώ με αυτό και το είπαμε και πριν. Αλλά δεν μπορούμε να τα κάνουμε νομίζω όλα σε ένα. Δηλαδή... Θα προτείνω μία αλλαγή στη λέξη. Θα σας πω γιατί. Το συμπαραστεκόμαστε δεν φτάνει. Συστρατευόμαστε. θα το διορθώσουμε. Συστρατευόμαστε. Και εγώ συμφωνώ, αλλά μένω στην Κρήτη. Θα πάω να κάνω σερβιτήριο στη Χαλκιδική. Πώς θα πάω? Δεν γίνεται. Συμφωνώ. Λοιπόν, θα περάσουν να υπογράψετε όσοι συμφωνείτε. Όσοι διαφωνείτε δεν υπογράψετε. Λογικό είναι. Και στις δύο πλευρές το όνομά σας και υπογραφή. Και αυτές τις λέξεις θα συμπληρώσουμε για να είναι επειδή είστε λίγοι δεν προχωράει στη νέα σελίδα, θα κυκλοφορήσουν στις σελίδες και από τις δύο πλευρές για να υπογράψετε και θα τις συσσωματώσουμε στο κείμενο το οποίο διαβάζετε. Και θα διορθωθεί. Όχι, μόνο σε μια σελίδα θα υπογράφετε. Απλώς η άλλη θα πάει πιο πίσω. Εντάξει. Ενώ θα γίνεται σιωπηλά όμως για να μην παρακολύεται η ομιλία της κυρίας Βουλών. Και περιοχή να γράφετε. Όνομα υπογραφή. Και περιοχή. Περιοχή και περιοχή. Σε μια σειρά, το ξέρω, αλλά αυτή τη στιγμή αναφέρεται μελισσοκόμοι που συμφωνούν και υπογράφουν το ψήφισμα κατά των μεταλλευτικών δραστηριοτήτων στη Χαλκιδική. Αυτή είναι η επικεφαλίδα. Θα προσθεθεί μπροστά όλο το ψήφισμα, θα συμπληρωθεί και κάποιες λέξεις για να γίνει πιο πλήρες το κείμενο. Εννοείται ότι είμαστε μελισσοκόμοι γι' αυτό. Ωραία, λοιπόν. Θα γίνει σιωπηλά όμως για να μπορείτε ταυτόχρονα να έχετε ομιλία. Δεν θα προλάβουμε να τελειώσουμε εκ το βράδυ της παρουσιάσης.